Σήμερα θα κάνω το πρώτο μου βίντεο, δεν είναι άλλο δηλαδή κανονικό βίντεο. Θα σας μάθω πώς θα κάνετε βίντεο από το YouTube, να κάνετε κανάλι στο YouTube και να κάνετε βίντεο. Πατάτε εδώ πέρα, γράφει και λογαριασμό, πατάτε το κανάλι μου. Πατάτε εδώ στις ρυθμίσεις. Βάζετε εδώ πέρα μια φωτογραφία, εγώ θα βάλω άλλη. Ονομάζεις το κανάλι σου, θα βάλω επίσης άλλο όνομα στο κανάλι μου. Θα βάλω... Περιμένει λίγο να σκεφτώ, εντάξει, πατώ λίγο πώς. Εντάξει παιδιά, έβαλα αυτό εδώ πέρα το όνομα. Gen Channel. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω τι το έβαλα. Γράψω, κάντε μου ένα like και subscribe στο βίντεο. Αυτό εδώ. Subscribe. Μετά κάνετε ένα βίντεο, δηλαδή άμα θέλετε να κάνετε κανονικό βίντεο, πατάτε φωτογραφική μηχανή και κάνετε ένα βίντεο. Πατάτε εδώ πέρα στο βίντεο και κάνετε ένα βίντεο και μόλις το σταματάτε, πάτε στο YouTube. Εδώ πέρα, κάτω δεξιά, έχει μια καμερούλα. Πατάτε την καμερούλα και όταν έχετε τη βίντεο, πατάτε το βίντεο, γράφετε τίτλους και τέτοια και γίνεται. Τώρα, για να κάνετε gaming βίντεο στο κινητό και στο tablet, πάτε στο Play Store. Για όποιος δεν έχει Play Store, Google Play. Πατάτε Mobizen. Αυτό κάνω και εγώ τώρα το βίντεο. Mobizen Screen Record. Εγώ το έχω ήδη καταστημένο. Και εκεί πέρα, άμα τέτοιο, όταν σας κατεβαστείς και πατήσετε άνοιγμα, λέει welcome και μετά το welcome λέει download record. Και άμα σας λέει ακύρωση και ρυθμίσεις, πατάτε ρυθμίσεις και εκεί πέρα που λέει κάτι εφαρμογές κλειστές, κάτι τέτοιο, άγνωστες εφαρμογές, άγνωστες πηγές, πατάτε ένα νι και μετά πατάτε download, σας φορτώνει κάτι και γίνεται. Άμα δεν γίνει κάτι, δεν ξέρω, εμένα έγινε πάντως. Τώρα δεν κάνω gaming, απλώς κάνω ένα τέτοιο και δύο. Αυτό ήταν από μένα. Άμα μπορείτε κάντε ένα like και ένα subscribe. Τα λέμε στο άλλο βίντεο. Bye.